Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά και να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε ένα like. Πάμε να δούμε το θέμα μας. Πώς νιώθει εσένα σήμερα, πώς άραγε? Εσείς απλά θα επιλέξετε ροζ χαλαζία, αμέθιστο, λευκό χαλαζία και εγώ θα σου πω πώς νιώθει για σένα σήμερα. Πολύ ωραία. Πάμε να ξεκινήσουμε εδώ, αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο άνοιγμα. Πόσο δύσκολη κάρτα. Λοιπόν, μία από τις πιο δύσκολες κάρτες που έχουμε στην Ταρό. Γιατί είναι μία κάρτα η οποία έχει ταυτιστεί με το ψέμα, με την κλοπή, με την εξαπάτηση, με την απιστία. Στην καλύτερη της εκδοχή αναφέρεται σε κάποιον που είναι κατ' επιλογήν εργένης. Όσοι λοιπόν νιώθετε ότι έχετε ξεκινήσει μία σχέση ή είστε σε μία σχέση που κάτι δεν σας πάει καλά, προσπαθήστε να συγκεντρώσετε όσες περισσότερες πληροφορίες μπορείτε για το συγκεκριμένο άτομο. Κρατάτε πολύ μικρό καλάθι, γιατί αν μέσα σας νιώθετε ότι κάτι δεν πάει καλά, είναι πολύ πιθανόν ακριβώς έτσι να είναι τα πράγματα. Το έχω πει πάρα πολλές φορές και θα συνεχίσω να το λέω, ότι το ένστικτό μας είναι ο πιο σοφός οδηγός μας. Πολλές φορές δεν θέλουμε να το πιστέψουμε φυσικά, έτσι, όταν δεν μας αρέσει αυτό που μας λέει, με τίποτα δεν θέλουμε να το αποδεχτούμε. Για μένα όμως το πιο σημαντικό είναι αν μπορέσω έστω και μία από εσάς να σας προφυλάξω από μία δυσκολία, θα είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη. Άρα λοιπόν προσέχετε πάρα πολύ και διαδικτυακές σχέσεις και σχέσεις που κάτι δεν σας πάει καλά, και επίσης να σας πω ότι το πολύ ευχάριστο σε αυτή την κάρτα είναι το εξής, ότι απεικονίζεται εδώ, πάει να πιαστεί στη θηλιά το πόδι του. Άρα πιστεύω ότι σίγουρα θα πιαστεί στη φάκα. Το θέμα είναι να μην έχετε εσείς προλάβει να αναπτύξετε συναίσθημα ή οτιδήποτε άλλο. Να είστε πάρα πολύ προσεκτικοί, προσεκτικές, γιατί είπαμε, μόνο το ένστικτό μας είναι αυτό που μας στέλνει τα σωστά μηνύματα. Προσέχουμε για να έχουμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε τη δεύτερη καρτούλα, για να δούμε τι θα δούμε. Τι γίνεται ρε παιδιά σήμερα. Τι δύσκολες ενέργειες είναι αυτές που ανοίγω. Πραγματικά. Δεν ξέρω τι συμβαίνει. Φυσικά όλα μέσα στη ζωή είναι. Και αυτά είναι μέσα στη ζωή και δυστυχώς, μακάρι να μπορούσα πάντα να ανοίγω όμορφες κάρτες. Θα ήμουν πάρα πολύ χαρούμενη, αλλά δεν γίνεται. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ? Έχουμε την κάρτα του διαβόλου. Καμία σχέση φυσικά με το διάβολο όπως το ξέρουμε από τη θρησκεία, έτσι, άλλο πράγμα. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του εγώ καιρό και δηλώνει έναν άνθρωπο ο οποίος είναι εγκλωβισμένος σε μία κατάσταση και νομίζει, πιστεύει ότι δεν μπορεί να ξεφύγει. Αυτό είναι το ένα κομμάτι, δηλαδή μπορεί να ενδιαφέρεστε για κάποιον άνθρωπο ο οποίος είναι εγκλωβισμένος κάπου, σε οτιδήποτε και δεν μπορεί να ξεφύγει από εκεί. Ένα.
Δεύτερον, μπορεί ο άνθρωπος αυτός να έχει να αντιμετωπίσει πάρα πολλές προκλήσεις, πολλές δυσκολίες στη ζωή του. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, το βάρος πάει εκεί και όχι σε εσάς. Και επίσης είναι η κάρτα που δηλώνει χειριστικό άνθρωπο. Αυτό πρέπει να το προσέξετε πάρα πολύ, αν είναι αυτή η περίπτωση. Καθώς επίσης και εθισμούς δείχνει η κάρτα. Εθισμούς σε οτιδήποτε και αιμονές. Έτσι. Είναι μία κάρτα πραγματικά που χτυπάει πολλά καμπανάκια και ζητάει την προσοχή σας στο 100%. Τις κεραίες σας τεντωμένες να λαμβάνετε κάθε τι και την πιο μικρή λεπτομέρεια. Γιατί είναι μια πολύ δύσκολη περίπτωση εδώ και πρέπει να κάνετε τα πάντα για να προφυλάξετε τον εαυτό σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα. Λοιπόν, σήμερα δεν ξέρω τι συμβαίνει, οι ενέργειες είναι δύσκολες σε αυτό το άνοιγμα. Ελπίζω να σταματήσει εδώ και να μην με ακολουθήσει κατά τη διάρκεια της ημέρας. Λοιπόν, εδώ έχουμε μία κάρτα η οποία μπορεί να δηλώνει σχέση εξ αποστάσεως. Μπορεί να δηλώνει σχέση με κάποιον άνθρωπο που ανήκει σε διαφορετική φυλή, σε διαφορετική θρησκεία, οτιδήποτε. Επίσης, είναι μία από τις κάρτες που υποδεικνύουν την ύπαρξη τρίτου προσώπου. Έχουμε τριάρι εδώ. Έχει πάρα πολλές ερμηνείες η κάρτα. Είναι η κάρτα των ανοιχτών σχέσεων επίσης. Που βέβαια θεωρώ ότι αν ήσασταν υπέρ μιας τέτοιας ανοιχτής σχέσης, δεν θα ήσασταν εδώ να παρακολουθείτε το άνοιγμα, πάρα πολύ απλά. Είναι η κάρτα του ανθρώπου ο οποίος ψάχνεται περιμένοντας ίσως μια καλύτερη ευκαιρία και επίσης σε κάποιες άλλες περιπτώσεις μπορεί να δηλώνει ότι μπορεί να είχατε μια παρεξήγηση μεταξύ σας, κάτι και θεωρεί ότι έχει κάνει το καλύτερο που μπορούσε για να διορθώσει αυτή την κατάσταση και περιμένει τη δική σας ανταπόκριση. Ξέρω, σας είπα πολλά και ίσως κάπου να μπερδευτήκατε. Αν χρειαστεί μπορείτε να γυρίσετε λίγο πίσω το βίντεο να ξανακούσετε αν ταιριάζει κάτι από όλα αυτά στη δική σας την περίπτωση. Με την ευχή και την ελπίδα την επόμενη φορά που θα κάνω αυτό το άνοιγμα να δούμε πολύ πιο θετικές ενέργειες. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.